Θα ήθελες να ξεκινήσεις μια νέα επαγγελματική δραστηριότητα στον χώρο των ακινήτων, ακόμη και χωρίς προηγούμενη εμπειρία? Η Urban Keys, εν ώψη των εξελίξεων στην αγορά κατοικίας και των συζητήσεων για το νέο στεγαστικό πρόγραμμα Σπίτι μου 3, αναζητά νέους συνεργάτες με σίτες σε περιοχές της Αττικής. Μπορείς να δραστηριοποιηθείς στην περιοχή όπου ήδη κατοικείς και να οργανώνεις το πρόγραμμά σου, τις ημέρες και τις ώρες που σε εξυπηρετούν. Δεν απαιτείται προηγούμενη εμπειρία. Η Urban Keys σου παρέχει εκπαίδευση, πρακτική καθοδήγηση, σύγχρονα εργαλεία marketing και υποστήριξη σε κάθε στάδιο της συνεργασίας. Παράλληλα, προσφέρει υψηλές αμοιβές βάσει αποτελεσμάτων, πρόσθετα μπόνους επίτευξης στόχων και πραγματικές δυνατότητες επαγγελματικής εξέλιξης. Έχεις επικοινωνιακές ικανότητες. Γνωρίζεις καλά την περιοχή σου. Θέλεις να δημιουργήσεις ένα επιπλέον ή ένα νέο βασικό εισόδημα? Μπες τώρα στο urbandaskis.gr, επίλεξε «Καριέρα» και στείλε μας την αίτησή σου. Γίνε συνεργάτης της Urban Keys. Κάλεσε τώρα στο νούμερο που θα βρεις στο link.